Καλημέρα σας. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω που βρίσκεστε εδώ και ομολογώ ότι δεν περίμενα ότι θα έχουμε σήμερα μια τόσο ελαιόλουστη μέρα, τόσο κρεατήριο. Και πράγματι είναι πολύ μεγάλο το ενδιαφέρον του κόσμου για να ακούσει αυτά που θα πούμε σήμερα. Είμαι και εγώ συνεργάτης εδώ στη μονάδα της εξωσωματικής και σήμερα ενημερώνουμε τον κόσμο μέσα στα πλαίσια αυτής της διημερίδας που οργανώνει η μονάδα εξωσωματικής γονιμοποίησης του μητέρα. Θα μιλήσουμε για τη γονιμότητα, για τους μύθους και την πραγματικότητα που την ακολουθούν και είναι αλήθεια ότι τα παιδιά είναι ένα δώρο Θεού, όπως δείχνει εδώ η φωτογραφία, αλλά μην ξεχνάτε ότι η γονιμότητα συνοδεύεται με ένα μεδικό μύθο, ότι τα παιδιά τα φέρνει ο πελαργός. Από που φυσικά θα ξεκινούσαμε από τον μεγαλύτερο μύθο ότι η εξωσωματική συνοδεύεται με ποσοστό καρκινογένεσης. Κάτι που δεν ισχύει πραγματικά και πρέπει να πω ότι πολλοί από εσάς θα ενημερώνεστε σίγουρα από το ίντερνετ και μέσα σε αυτά τα πλαίσια αυτής της έρευνας που έκανα για την Ομιλία, κοιτάξα sites που απευθύνονται στο γενικό πληθυσμό και πρέπει να σας πω ότι είδα πάρα πολλές ανακρίβειες, πάρα πολλές αναλήθειες και δεν πρέπει κανείς να βασίζεται μόνο σε αυτά που βρίσκει στο ίντερνετ, αλλά πρέπει να υπάρχει μια συνεχής επικοινωνία με τους ειδικούς, γιατί δυστυχώς αυτά που είδα τα περισσότερα δεν ίσχυαν. Θα ξεκινήσω από το συμπέρασμα ότι η εξωσωματική δεν αυξάνει την πιθανότητα κύησης και θα σας το τεκμηριώσω. Αντιθέτα, προστατεύει γιατί η κύηση και ο θυλασμός που είναι επακόλουθα μιας θεραπείας με εξωσωματική μειώνουν το ρίσκο για οποιοδήποτε κακοήθεια. Η κύηση, με οποιοδήποτε τρόπο και αν προέρχεται, είτε είναι φυσική, είτε είναι μετά από εξωσωματική, εάν υπάρχει ένας καρκίνος, τον επιταχύνει. Άρα λοιπόν, αν έχετε ακούσει γυναίκες που παρουσίασαν καρκίνο, δεν ήταν γιατί πήραν εξωσωματική, αλλά γιατί είχαν τον καρκίνο, ο καρκίνος αυτός μαστιγώθηκε με τα εστρογόνα που κυκλοφόρησαν στο στόμα της γυναίκας για 9 μήνες και αυτός ο καρκίνος επιταχύνθηκε. Δεν είναι η θεραπεία της εξωσωματικής που κρατάει για 15 μέρες αυτή που θα δημιουργήσει το πρόβλημα. Είναι η κύηση που αν υπάρχει κάποιος καρκίνος θα επιταχυνθεί. Έτσι λοιπόν το American Society of Reproductive Medicine, που θα τα ακούσετε πολύ συχνά γιατί είναι μια εταιρεία αναπαραγωγής, επίσημο όργανο της Αμερικής, λέει πως κάθε γυναίκα που είναι πάνω από 40 ετών και ξεκινάει να κάνει μια εξωσωματική θα πρέπει να κάνει μια μαστογραφία πριν. Αυτό βέβαια ισχύει για κάθε γυναίκα, όχι μόνο επειδή θα κάνει εξωσωματική, αλλά για οποιαδήποτε γυναίκα πάνω από 40 ετών καλό είναι να κάνει μια μαστογραφία. Όλα ξεκίνησαν από τη δεκαετία του 90 όταν βγήκαν αυτές οι δύο εργασίες και είπανε ότι οι γυναίκες που παίρνουν φάρμακα γονιμότητας έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα για καρκίνο οθικών. Η πρώτη εδώ του Whitmore αναφέρεται σε αυτή εδώ την περίοδο που φυσικά το 1956 δεν υπήρχε εξωσωματική, έρχεται πολύ αργότερα, δεν μας καθορίζει την αγωγή και αναφέρει ότι οι υπογόνιμες γυναίκες έχουν περισσότερη πιθανότητα για καρκίνο των οθικών. Όμως εδώ σε αυτή την εργασία μπορεί να γίνομαι λίγο κουραστική που σας τα αναφέρω, αλλά θα πρέπει να σας πείσω και να σας πείσω με τεκμηριωμένα. Είπαν λοιπόν ότι έχουν μεγαλύτερες πιθανότητες χωρίς να ορίζουν το φάρμακο και χωρίς να παίρνουν μία παράμετρο. Ότι και η ίδια υπογονιμότητα από μόνη της, η αιτία δηλαδή που κάνει τις γυναίκες υπογόνιμες, μπορεί να οδηγήσει σε κάποια κακοήθεια. Ήρθε και αυτή η εργασία, η οποία με επίσης μεγάλο αριθμό γυναικών, όπου αυτές οι γυναίκες έλαβαν κλομιφένη και είπε ότι γυναίκες που έλαβαν κλομιφένη, που ήταν παχύσαρκες και το λάβαν για περισσότερο από 1 χρόνο, είχαν μεγαλύτερη πιθανότητα για κακοήθεια. Όμως σε όλες αυτές τις εργασίες πάντα αναφερόντουσαν, όπως σας είπα, δεν διευκρίνιζαν ότι και η παχύσαρκία και η υπογονιμότητα ίδια είναι λόγοι για κακοήθεια. Έτσι λοιπόν ξεκίνησαν εργασίες στην προσπάθεια να αντικρούσουν αυτά που υπόθηκαν μέχρι στιγμής.
Έτσι λοιπόν ξεκίνησε αυτή η εργασία με πολλές υπογόνιμες γυναίκες που έλαβαν θεραπεία και κάποιες άλλες που δεν έλαβαν. Και μελετήθηκαν τα φάρμακα, αυτά εδώ που σήμερα παίρνουμε στην εξωσωματική. Και τα αποτελέσματα ήταν ο καρκίνος των οθικών και του μαστού δεν διέφερε από τον γενικό πληθυσμό. Δηλαδή ότι τόσο οι γυναίκες που πήραν και αυτές που δεν πήραν, που ήταν υπογόνιμες αλλά τελικά δεν έλαβαν κάποια θεραπεία, δεν κινδυνεύαν από καρκίνο οθικών και μαστού. Τώρα, όσο για τον καρκίνο μήτρας, ενδομητρίου δηλαδή, εκείνες που πήραν θεραπεία δεν είχαν πρόβλημα. Ενώ εκείνες που δεν έλαβαν θεραπεία είχαν μεγάλη πιθανότητα για καρκίνο μήτρας. Άρα λοιπόν βλέπουμε εδώ ότι η ίδια υπογονιμότητα ήταν εκείνη που τους δημιούργησε το θέμα. Στο ίδιο μοτίβο κινήθηκαν και άλλες εργασίες αργότερα, όπως αυτή εδώ που μελέτησε ένα πολύ μεγάλο αριθμό περιστατικών, και αναφέρομαι στο μεγάλο αριθμό περιστατικών γιατί για μας, για να τεκμηριώσει μια εργασία κάποιο αποτέλεσμα, θα πρέπει να έχει και μεγάλο αριθμό, να είναι σωστά οργανωμένη, άρα λοιπόν να πληρεί κάποιες προϋποθέσεις για να μπορούν τα αποτελέσματα να είναι αξιόπιστα. Έτσι λοιπόν πάλι στα φάρμακα που, που δίνονται αυτή τη στιγμή στην εξωσωματική, η επόμενη μελέτη επίσης αρκετό αριθμό περιστατικών και αυτή εδώ και όλοι και οι τρεις τους είπαν ότι τα αποτελέσματα δεν δείχνουν να υπάρχει αυξημένος κίνδυνος για καρκίνο οθικών. Και αν δεν σας έχω πείσει ακόμα, θα σας παρουσιάσω μια εργασία που πρόσφατα δημοσιεύτηκε στο Human Reproduction, που είναι ένα πολύ αξιόπιστο περιοδικό επιστημονικό πάνω στα θέματα της εξωσωματικής, όπου μελετήθηκαν γυναίκες από την Φιλανδία 9.175 και σύγκριναν την παρουσία κακοηθειών και τα συνέκριναν με το γενικό πληθυσμό, δηλαδή με τις γυναίκες που δεν αντιμετώπισαν πρόβλημα υπογονιμότητας και που δεν έλαβαν καμία θεραπεία. Και είπαν λοιπόν ότι πάλι δεν αυξάνεται η πιθανότητα για ορμονοεξαρτώμενους καρκίνους, γιατί αυτό είναι το θέμα, δηλαδή αν αυτά τα εστρογόνα που αυξάνονται στη διάρκεια της εξωσωματικής υπάρχει κίνδυνος να προκαλέσουν κάποια κακοήθεια. Είδαν λοιπόν ότι οι γυναίκες αυτές δεν κινδυνεύουν από καρκίνο οθήκης, ενδομητρίου ή μαστού. Και επίσης δεν αυξάνεται η πιθανότητα για γενικούς καρκίνους, όπως παραδείγματος χάριν του δέρματος. Επίσης, παρατήρησαν ότι οι γυναίκες που έκαναν εξωσωματική είχαν μικρότερη πιθανότητα για καρκίνο τραχύλου. Αυτό δεν σημαίνει ότι προτρέπουμε τις γυναίκες για να μην πάθετε καρκίνο τραχύλου, κάνετε εξωσωματική. Αλλά όλα αυτά τα λέμε για να πούμε ότι η εξωσωματική δεν είναι ένας μπαμπούλας, ότι τελικά δεν κάνει κακό στις γυναίκες, αντιθέτως τις προστατεύει γιατί τους δίνει τη δυνατότητα να κυοφορήσουν, που είναι ένας παράγοντας προστασίας από μόνος του. Έτσι λοιπόν φτάνουμε στο συμπέρασμα, όπως ξεκινήσαμε, ότι η εξωσωματική δεν είναι στο στόχαστρο ότι προκαλεί καρκίνο. Η American Society of Reproductive Medicine ξεκαθαρίζει και είναι σαφής ότι δεν υπάρχει πιστική απόδειξη που να συνδυάζει τον καρκίνο των οθικών με τα φάρμακα της γονιμότητας. Η θεραπεία της εξωσωματικής, θα το πούμε και θα το ξαναπούμε, ότι δεν αυξάνει την πιθανότητα για καρκίνους μαστού, μήτρας, οθικών, θηροειδή, δέρματος ή άλλου τύπου. Και πρέπει να σημειώσουμε ότι η ίδια υπογονιμότητα είναι ένας παράγοντας κινδύνου και για το λόγο αυτό είναι απαραίτητος να γίνεται τακτικός έλεγχος σε γυναίκες που δεν έμειναν έγκυες ποτέ και σε γυναίκες με πολυκυστικές οθήκες. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι σας έπεισα ότι πια το θέμα των οθικών, το θέμα του καρκίνου των οθικών έχει πια ξεκαθαρίσει και φυσικά και των υπολείπων καρκίνων. Πάμε σε ένα δεύτερο μύθο, ότι τα παιδιά που γεννιούνται από τεχνικές της εξωσωματικής, όπως είναι η μικρογονιμοποίηση, παρουσιάζουν χρωμοσωμιακές ανομαλίες. Θα σας θυμίσω ότι η μικρογονιμοποίηση είναι ένας τρόπος γονιμοποίησης. Έχουμε τον κλασικό τρόπο που βάζουμε το οάριο και βάζουμε τα σπερματοζωάρια και από μόνα τους τα γονιμοποιούν. Και υπάρχει και η μικρογονιμοποίηση, όπου παίρνουμε το οάριο, το τρυπάμε με μια βελόνα και τοποθετούμε μέσα το σπερματοζωάριο.
Και για να δούμε αν αυτή σαν τεχνική, αυτή καθ' αυτή σαν τεχνική είναι ασφαλής, βλέπουμε αυτή εδώ τη μελέτη όπου συνέκρινε το χρωμοσωμιακό υλικό, το DNA δηλαδή, κάποιων παλινδρόμων κοιήσεων σε γυναίκες που έκαναν μεν εξωσωματική, κάνανε μικρογονιμοποίηση, αλλά η αιτία της μικρογονιμοποίησης δεν ήταν ο αντρικός παράγοντας, γιατί στον αντρικό παράγοντα είναι επιβεβλημένο να κάνουμε μικρογονιμοποίηση, που κάνανε μικρογονιμοποίηση για οποιοδήποτε άλλο εκτός από ανδρικό παράγοντα και στις αυθόρμητες κοιήσεις, δηλαδή σε γυναίκες που μείναν μόνες τους έγκυες. Και είδαμε ότι δεν υπήρχε διαφορά χρωμοσωμιακού υλικού, δηλαδή τόσο εκείνες που μείναν από μόνες τους έγκυες, όσο και εκείνες που κάνανε χρωμοσωμιακό, που κάνανε μικρογονιμοποίηση, είχαν την ίδια πιθανότητα να έχουν παιδιά με χρωμοσωμιακές ανομαλίες. Δηλαδή η ίδια η τεχνική δεν αυξάνει την πιθανότητα να έχουμε κάποια χρωμοσωμιακή ανομαλία. Ίσως έχετε ακούσει ότι υπάρχουν τέτοια ενδεχόμενα, δηλαδή να παρουσιαστούν χρωμοσωμιακές ανομαλίες. Πού παρουσιάζονται αυτά? Σε περιπτώσεις που οι γυναίκες κάνουν μικρογονιμοποίηση για λόγους ανδρικού παράγοντα. Δηλαδή σε περιπτώσεις που το σπέρμα δεν έχει τόσο καλή κινητικότητα, τόσο καλό αριθμό. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι επιβεβλημένο να κάνουμε μικρογονιμοποίηση. Και πράγματι σε αυτές τις περιπτώσεις το ποσοστό χρωμοσωμιακών ανομαλιών είναι αυξημένο και κυρίως οι ανομαλίες χρωμοσωμάτων φύλου, δηλαδή χρωμοσωμάτων φύλου είναι το αρσενικό θηλυκό. Και αυτό γιατί αυτό οφείλεται στην αιτία της υπογονιμότητας, δηλαδή ένα σπέρμα που έχει χαμηλή κινητικότητα και αριθμό, από τη φύση του έχει και μεγαλύτερη πιθανότητα να έχει χρωμοσωμιακές ανομαλίες, κάτι που απεικονίζεται και στην τεχνική γονιμοποίησης, κάτι που απεικονίζεται αργότερα και στα έμβρια που παράγονται. Όμως αυτή η αυξημένη χρωμοσωμιακή ανομαλία που παρατηρείται δεν οφείλεται στην τεχνική, οφείλεται στην ίδια την αιτία της υπογονιμότητας. Υπάρχει πιθανότητα να μειωθεί αυτή η παρουσία των χρωμοσωμιακών ανομαλιών. Υπάρχει μια τεχνική που λέγεται IMSI και συνδέθηκε με λιγότερες πιθανότητες χρωμοσωμιακών ανομαλιών και ιδιαίτερα φυλετικών χρωμοσωμάτων. Θα σας θυμίσω ότι τα δύο ονόματα είναι ICSI, είναι η τεχνική που κάνουμε και βάζουμε το σπέρμα μέσα στο οάριο, και IMSI είναι αυτή η νέα τεχνική που θα σας δείξω πώς γίνεται. Εδώ το IMSI ουσιαστικά είναι χρησιμοποιούμε ένα μικροσκόπιο μεγαλύτερο από αυτό που χρησιμοποιούμε στην κλασική μέθοδο. Είναι κάτι που διαθέτει η μονάδα μας και είναι από τις λίγες μονάδες στην Ελλάδα που το διαθέτει. Οπότε λοιπόν, εάν δούμε το συνηθισμένο μικροσκόπιο για να δούμε τα σπερματοζωάρια, βλέπουμε λοιπόν σαν μία κουκκίδες, και όταν χρησιμοποιούμε το μικροσκόπιο το συγκεκριμένο με τη μέθοδο IMSI, βλέπουμε λοιπόν ότι τα βλέπουμε μεγενθυμένα τα σπερματοζωάρια και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να διαλέξουμε αυτά που μορφολογικά είναι καλύτερα, γιατί η μορφολογία του σπέρματος συνδέεται με καλύτερο χρωμοσωμιακό υλικό. Έτσι λοιπόν αυτή η τεχνική μας εξασφαλίζει ότι μπορούμε να έχουμε επιλογή καλύτερων σπερματοζωαρίων, άρα εμβρίων που να έχουν καλό DNA, άρα και στο μέλλον λιγότερες αποβολές και φυσικά μεγαλύτερη πιθανότητα κύησης. Ένας άλλος μύθος. Δεν υπάρχει βιολογικό ρολόι στους άντρες. Αλήθεια? Εξετάσανε ποιοτικούς παραμέτρους του σπέρματος σε συνάρτηση με την ηλικία και είδανε ότι συνολικά η ποιότητα είναι φτωχότερη όταν η ηλικία του άντρα είναι πάνω από 55 έτη. Η ποσότητα ήταν καλύτερα μεταξύ 30 και 35 και η κινητικότητα ήταν καλύτερη όταν η ηλικία του άντρα ήταν κάτω από 25, ενώ η χειρότερη ήταν πάνω από 55 και συγκεκριμένα όταν είναι μετά την ηλικία των 55 ετών η κινητικότητα πέφτει κατά 54% σε σύγκριση με τις ηλικίες 30 και 35. Και γενικά η ηλικία του άντρα πάνω από 50 ετών θεωρείται ότι αρχίζουν οι παράμετροι να μειώνονται. Πάμε τώρα να εξετάσουμε τη γενετική ποιότητα, δηλαδή το DNA, πόσο τα χρωμοσώματα του σπέρματος είναι καλά όσο αυξάνεται η ηλικία. Έτσι λοιπόν είδαν ότι οι γενετικές ατέλειες στο σπέρμα αυξάνουν με την ηλικία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όσο μεγαλύτερος είναι ένας άντρας, τόσο μεγαλύτερες είναι οι πιθανότητες τα χρωμοσώματα στο σπερματοζωάρια του να είναι προβληματικά.
Αυτό τι σημαίνει? Μείωση της γονιμότητας, γιατί σπερματοζωάρια τα οποία έχουν προβληματικό DNA δεν γονιμοποιούν οάρια. Αύξηση των αποβολών, γιατί αν ακόμα γίνει γονιμοποίηση και εμφυτευτούν αυτά τα έμβρια, αποβάλλονται, γιατί είναι προβληματικά, έχουν προβληματικό DNA. Και επίσης, αν τελικά γεννηθούν αυτά τα παιδιά, έχουμε αύξηση των γενετικών ανομαλιών. Άρα, συμπέρασμα, οι μεγαλύτεροι άντρες έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα και για υπογονιμότητα, να μπορέσει δηλαδή η γυναίκα να πετύχει εγκυμοσύνη, αλλά και τελικά, εάν υπάρξει εγκυμοσύνη, προβλήματα γενετικά να περάσουν στα παιδιά τους. Πάμε να δούμε πόσο εξαρτάται η επιτυχία καθ' αυτής της εξωσωματικής από την ηλικία του άντρα. Και σε αυτή τη μελέτη τα ζευγάρια χρησιμοποίησαν δωρεά οαρίων. Δωρεά οαρίων σημαίνει η γυναίκα να πάρει οάρια από κάποια άλλη γυναίκα. Οπότε λοιπόν η ηλικία της γυναίκας δεν έπαιζε ρόλο, γιατί οι δότηρες, όπως θα το δείτε και παρακάτω, οι γυναίκες που χρησιμοποιούν μάλλον δότηρες έχουν καλύτερα ποσοστά. Έτσι λοιπόν σε γυναίκες που χρησιμοποίησαν δότριες με μέση ηλικία αντρών 41 έτη δεν επηρέαζε το αποτέλεσμα. Ενώ όταν ξεπερνούσε η ηλικία των αντρών τα 45 χρόνια, επηρεάστηκε τόσο η ποιότητα του σπέρματος και οδήγησε σε αποτυχία της εξωσωματικής. Και όταν κοιτάξανε τις περιπτώσεις των γυναικών που απέτυχαν, είδαν ότι η ποιότητα των εμβρίων ήταν χαμηλότερη και αυτή η χαμηλότερη ποιότητα των εμβρίων αποδόθηκε στην κακή ποιότητα του σπέρματος. Άρα λοιπόν το συμπέρασμα που βγαίνει είναι ότι η λεντρική ηλικία πραγματικά μπορεί να συνδεθεί με αποτυχία της εξωσωματικής γονιμοποίησης. Και για κάθε χρόνο μετά τα 45 έτη η πιθανότητα κύησης μειώνεται 7%. Όπως βλέπετε λοιπόν δεν υπάρχει το πότε θα μείνω μάνα, είναι και το πότε θα γίνω και πατέρας. Πάμε σε έναν επόμενο μύθο, κατά πόσον ο βελονισμός μπορεί να βοηθήσει την εξωσωματική. IVF είναι το διεθνές σύμβολο, το in vitro fertilization της εξωσωματικής. Αυτοί που είναι υπέρ του βελονισμού, αυτές οι εργασίες δηλαδή που είναι υπέρ του βελονισμού, είπαν ότι ο βελονισμός την ημέρα της εμβριομεταφοράς και συγκεκριμένα 25 λεπτά, τώρα ούτε 20 ούτε 30, 25 το ορίζουν, βελτίωσε το ποσοστό των κλινικών κοιήσεων, δηλαδή το να πετύχει μια γυναίκα εγκυμοσύνη, βελτίωσε το ποσοστό του να συνεχίσει την εγκυμοσύνη της και τελικά να γεννήσει ένα ζωντανό έμβριο. Υπάρχουν και κάποιες μικρότερες εργασίες που λένε ότι μπορεί να υπάρξει και κάποια πιθανή βελτίωση στη διαστρωμάτιση του ενδομητρίου, δηλαδή να έχουμε καλύτερο ενδομήτριο, στις τυροειδοπάθειες, τον αριθμό των οθυλακίων που μπορεί να δώσει μια γυναίκα, στη ρύθμιση των ορμονών, στις περιπτώσεις πολικυστικών. Αλλά ο αντίλογος όλων αυτών των εξετάσεων, των εργασιών, είναι ότι όλες αυτές δεν είχαν τις προϋποθέσεις σχεδιασμού και αριθμού περιστατικών, γιατί όπως είπαμε είναι πολύ βασική προϋπόθεση μια καλή οργάνωση μιας εργασίας. Πάμε τώρα σε αυτούς που είπαν ότι είναι κατά του βελονισμού. Βρεθήκανε λοιπόν εργασίες που είπαν ότι ο βελονισμός δεν αυξάνει την πιθανότητα κύησης και μάλιστα είπανε ότι κάποιες εργασίες ότι μπορεί και να τη μειώσει την πιθανότητα κύησης. Και αυτοί που είπαν να μειώσει την πιθανότητα κύησης είπαν γιατί το κέντρο του βελονισμού ήταν μακριά, οι γυναίκες οδήγησαν, αγχώθηκαν και ίσως αυτό το στρες οδήγησε σε μια μείωση της πιθανότητας κύησης. Και είναι σημαντικό ότι αυτή η Όλις Ντόμαρ που είναι υπέρμαχος της σκέψης σώματος στη γονιμότητα, ότι βγαίνει μια εργασία από εκείνη που υποστηρίζει ότι ο βελονισμός δεν αυξάνει την πιθανότητα κύησης. Άρα λοιπόν το συμπέρασμα που βγαίνει για τον βελονισμό είναι ότι η μέρα της εμβριομεταφοράς ίσως να μπορέσει να επηρεάσει θετικά το αποτέλεσμα της εξωσωματικής, με δεδομένο ότι η γυναίκα δεν θα αγχωθεί, δεν θα οδηγήσει και τέλος πάντων ότι θα είναι το κέντρο του βελονισμού δίπλα στο κέντρο της εξωσωματικής. Τώρα φαντάζομαι ότι κανείς δεν θα διαλέξει κέντρο εξωσωματικής δίπλα σε κέντρο βελονισμού, αλλά μάλλον το αντίθετο. Και σίγουρα ο βελονισμός χαλαρώνει και δίνει μια αισιόδοξη προοπτική στην ασθενή. Πάμε τώρα σε έναν επόμενο μύθο που λέει ότι δεν μένω έγκυος γιατί έχω άγχος, για να μείνω μου είπανε να χαλαρώσω.
Χαλάρωσε και θα συμβεί, δεν είναι αγωγή γονιμότητας. Και όπως διευκρινίζει το American Society of Reproductive Medicine, αν και η υπογονιμότητα είναι πολύ στρεσογόνος, δεν υπάρχει απόδειξη ότι το στρες από μόνο του προκαλεί υπογονιμότητα. Βέβαια, ο ρυθμός ζωής, το στρες μπορεί να οδηγήσει σε ανθυγιεινές συνθήκες ζωής, που μπορεί να είναι κακός ύπνος, διατροφή, υπερβολική άσκηση, κατανάλωση αλκοόλ, κάπνισμα, καφές υπερβολικός, που όλα αυτά πραγματικά επηρεάζουν τη γονιμότητα. Άλλος μύθος, δεν έχω μείνει έγκυος, αλλά θα προσπαθήσουμε λίγο ακόμα. Είναι δύσκολο τα ζευγάρια να ξεχωρίσουν τα γεγονότα της υπογονιμότητας από τους μύθους. Και αυτό είναι αναμενόμενο, γιατί η υπογονιμότητα προκαλεί τόσο δυσάρεστα συναισθήματα που είναι δύσκολο να τα διαχειριστούν. Και πάλι η οδηγία της American Society of Reproductive Medicine λέει πως όταν η γυναίκα είναι κάτω από 35 ετών, μετά από ένα χρόνο προσπάθειας θα απευθυνθεί σε ειδικό. Αν είναι πάνω από 35 ετών, αυτό θα πρέπει να γίνει 6 μήνες, γιατί ο χρόνος είναι πολύ σημαντικό στη γονιμότητα και πρέπει να ξέρουμε ότι αυθόρμητη κύηση μετά από ένα χρόνο αναμονής είναι περίπου 5%. Και πρέπει να ξέρουμε ότι στην Ελλάδα 1 στα 6 ζευγάρια αντιμετωπίζει πρόβλημα υπογονιμότητας. Δεν ανησυχώ για το χρόνο που φεύγει, γιατί θα κάνω εξωσωματική. Η ηλικία, όσο αυξάνεται η ηλικία, τόσο μειώνεται η γονιμότητα. Είναι δύο αντίστροφα μέτρα και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα σας το πούμε και θα σας το εξηγήσει μετά, θα σας το πει αναλυτικά και η κυρία Κατόπη αργότερα. Και βλέπουμε λοιπόν ότι κάτω από τα 25 έτη η γονιμότητα στη γυναίκα ακμάζει. Και αρχίζει και πέφτει, δυστυχώς είναι σκληρό, αλλά είναι πραγματικό ότι μετά τα 27 η γονιμότητα αρχίζει να υποχωρεί. Και όταν η γυναίκα φτάσει στα 35 και πάνω, η επιτάχυνση αυτής της πτώσης είναι γεγονός. Έτσι, η πιθανότητα κύησης κάθε μήνα, όταν είναι 30 ετών είναι 20, όταν είναι 35 είναι 10% και όταν φτάνει τα 40 είναι 5%. Επίσης, ένα άλλο, όσο αυξάνεται η ηλικία της γυναίκας, αυξάνεται και η πιθανότητα χρωμοσωμιακών ανομαλιών. Έτσι, στα 25 χρόνια είναι 1 προς 250, στα 30 1 στα 378 και στα 35 1 στα 952. Και επίσης αυτή η φθήνουσα πορεία των οθικών δεν αντισταθμίζεται με την εξωσωματική γονιμοποίηση. Και βλέπουμε ότι η πιθανότητα αποβολής μετά από την εξωσωματική όταν είναι κάτω από 35 είναι 14%. Μέχρι τα 35-37 είναι 19%. 38 με 40 είναι 25%. 40 με 42, 40%. Και όταν είναι πάνω από 43 αυτό φτάνει τα 50%. Έτσι λοιπόν, η πιθανότητα να γεννηθεί ένα ζώο των γενναιογνών, όπως το λέμε το life birth rate, ίσως που το έχετε διαβάσει, μετά από εξωσωματική, όταν η γυναίκα είναι 31 ετών είναι 38%, 39 ετών είναι 22% και όταν είναι πάνω από 43 είναι 10%. Όταν βέβαια κάνει δωρεά ορίων, αυτό γίνεται 45%, γιατί πια η ηλικία δεν παίζει κάποιο παράγοντα. Και υπάρχουν και εργασίες που αυτά τα ποσοστά τα δίνουν και χαμηλότερα, αλλά εγώ επέλεξα να σας δώσω έτσι μια πιο καλή, πιο αισιόδοξη προοπτική. Υπάρχει τρόπος να προβλέψουμε το μέλλον της οθήκης. Γυναίκες που έχουν πιθανότητες για πρόωρη εμεινόπαυση, τρίτη μέρα μέτρηση της FSH, της Antimillerian Hormone που είναι χαμηλή, η inhibin χαμηλή, χαμηλή περιχογραφική μέτρηση αριθμού άτριτων οθυλακίων στην οθήκη, τρίτη μέρα της περίοδου, οι καπνίστριες, το κάπνισμα ανεβάζει περίπου 10 χρόνια τη βιολογική ηλικία της οθήκης, οικογενειακό ιστορικό πρόωρης εμεινόπαυσης, σημαντική οθηκική παθολογία ή προηγούμενα χειρουργία οθήκης αυξάνουν τις πιθανότητες για πρόωρη εμεινόπαυση. Και αν θέλει κανείς κάπως να έχει μια εικόνα των αποθεμάτων της γονιμότητας, η Antimillerian Hormone και ο αριθμός των άτριτων οθυλακίων μπορεί να το δώσει. Αυτό όμως δεν μπορεί να προβλέψει για πόσα χρόνια θα κρατήσει αυτή η γονιμότητα. Όσο για την FSH και την inhibin, δίνει την εικόνα για το παρόν και δεν μπορεί να προβλέψει το μέλλον. Άλλος μύθος. Πόσο ασφαλές είναι το κινητό τηλέφωνο για τη γονιμότητα των αντρών? Όπως ξέρουμε, οι άντρες μέσα στις τσέπες τους κουβαλάνε όλες τους την περιουσία. Πώς μπορεί να επηρεάσει η γονιμότητα στην τσέπη πώς μπορεί να επηρεάσει τη γονιμότητα ένα κινητό στην τσέπη ενός παντελονιού? Στο σπέρμα επηρεάζει τόσο τη μορφολογία, έχουμε αύξηση των τερατόμορφων σπερματοζωαρίων, μειώνει την κινητικότητα και τη ζωτικότητα του σπέρματος και επίσης προκαλεί συστηματικά ορμονικές ανομαλίες στον άντρα.
Άλλος μύθος, θα πάρω βιταμίνες για να μείνω έγκυες. Μπορούν καθ' αυτές οι βιταμίνες να μου αυξήσουν την πιθανότητα? Όχι, προσθέτοντας βιταμίνες είναι αντιφατικά τα αποτελέσματα από τις εργασίες για το αν τα συμπληρώματα βιταμινών συνεισφέρουν στη σύλληψη. Και όσο για στη διάρκεια της IVF είναι αμφίβολο αν συμβάλλει. Μια υγιεινή και ισορροπημένη διατροφή έχει τη σωστή ποσότητα, οπότε δεν χρειάζονται συμπληρώματα. Και ένα μήνα πριν την σύλληψη, το να πάρει κανείς φυλικό οξύ βοηθάει στην μείωση των ανομαλιών του νευρικού σωλήνα. Ένατος μύθος, για κοινωνικούς λόγους θέλω να μείνω έγκυος, μπορώ να τα καταψύξω τα οάρια μου. Κοινωνικοί λόγοι είναι καριέρα, μπορεί να είναι δεν έχω βρει το σύντροφο ή τέλος πάντων είμαι σε μια χώρα που αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα και θέλω να καθυστερήσω. Υπάρχει λοιπόν το social freezing, είναι μέθοδο κατάψυξη των οαρίων που εξελίσσονται με στόχο τα καλύτερα αποτελέσματα. Έχουν γεννηθεί πάνω από 1.000 παιδιά. Προσφέρεται σήμερα στις κλινικές υπογονιμότητας, δεν θεωρείται πειραματική όπως αναφέρουν κάποιες εργασίες. Προϋπόθεση να είναι η γυναίκα κάτω από τα 35. Δεν έχει νόημα να καταψύξει τα οάρια της στα 40 χρόνια. Η ποιότητα των οαρίων, όπως είπαμε, δεν είναι καλή, αλλά και τα μελούμενα και τα αποτελέσματα μετά την απόψυξη θα είναι πολύ χαμηλά. Η συμβουλευτική είναι ευρεία ενημέρωση του κοινού, ώστε να καταλάβει ότι θα πρέπει αυτό να γίνει, να είναι μια απόφαση που θα πρέπει να την πάρει η γυναίκα νωρίς στη ζωή της, να κάνει έναν έλεγχο πριν με αντιμιλέριαν χόρμον και βέβαια να δει τον αριθμό των άτριων των οθυλακίων για να ξέρει πώς θα πορευτεί. Και η τεχνική πια είναι ολιψία μόνο και μετά καταψύχονται τα οάρια. Πάμε στον τελευταίο μύθο, αισιοδοξία ή απαισιοδοξία. Το μήνυμα λοιπόν είναι αισιοδοξείτε. Και αυτό γιατί? Γιατί η απαισιοδοξία είναι παράγοντας αποτυχίας στην εξωσωματική. Ενώ αντίθετα, γυναίκες που ήταν αισιόδοξες είχαν μεγαλύτερες πιθανότητες επιτυχίας. Και μάλιστα η απαισιοδοξία ήταν προγνωστικός παράγοντας, δηλαδή προέβλεπε ποιες γυναίκες θα αποτύχουν. Έτσι λοιπόν, για να παραφράσω λίγο το μήνυμα, το μότο της χορογράφου Πίνα Μπάους που έλεγε «Χορέψτε γιατί χανόμαστε», εγώ θα σας έλεγα «Αισιοδοξείτε γιατί χανόμαστε». Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.